Καλά λέω. Κοριτσάκια που μπαίνουνε. Ορίστε. Έλα. Γράφτε μωρί. Κάτσε να γράψω. Μην γυλάς, γράφτε. Τραβάει κάμερα. Σου λέει περίμενα, πάρε. Γι' αυτό έχει στηθεί έτσι. Κύριε, αυτές οι πέτρες πώς είναι? Κύριε, τραβήξτε. Κύριε, σε κεφτεδάκια. Καλά πάει, σε μια φως. Ελάτε κύριε. Ρε, αυτοπεποίθηση ρε. Όλοι ασκείτε κριτική. Τραβήξτε κύριε. Μάη. Αυτή η φωτογραφία πρέπει να είναι η καλύτερη, είναι πολύ καλλιτεχνική. Συγχαρητήρια σε αυτόν που την έφτιαξε. Κύριε, κάντε Που την άκρη. τράβηξε μάλλον. Κύριε. Εγώ είμαι αυτός. Φωτογραφιάρα μου. Κύριε. Η μοναδική που έβγαλα κύριε. Μοναδική που έβγαλε. Δεν το κόβετε λίγο. Καλή, Αχ. Κύριε μουσικέρα, δεν θέλω πουθενά με τηλεφωνήσει. Κύριε, δεν μας έχετε κανένα ραδιοφωνάκι. Το παιδί είναι παιδί ακόμα. Είσαι ελληνική ακόμα, Λεωνίδα. Είσαι. Πάλι καλά έχω φτιάξει και το μαλλί σήμερα.